Γεια σου. Ονομάζομαι Κατερίνα Τσιούπρου και διατηρώ κερδοφόρα online εμπορική επιχείρηση στον τομέα υγείας, ευεξίας, ομορφιάς, αντιγύρανσης, ελέγχου βάρους, αθλητισμού. Τα τελευταία 10 χρόνια ενεργοποίησα το franchise του προμηθευτή μου, Forever Living, και σε συνδυασμό του αποτελεσματικού συστήματος εκπαίδευσης Premium Business και της ασυναγώνιστης ποιότητας του προϊόντος, πέτυχα να είναι η αποκλειστική μου εργασία. Το προηγούμενο επάγγελμά μου ήταν δημοσιογράφος και παρότι μου άρεσε πάρα πολύ, αναγκάστηκα να κάνω μεταστροφή καθώς τα οικονομικά δεδομένα που είχαν δημιουργηθεί τότε δεν με βοηθούσαν να ανταπεξέλθω στην καθημερινότητά μου. Θέλω λοιπόν να σου κάνω μία πρόταση συνεργασίας και να σου δείξω τον τρόπο με τον οποίο μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, το οποίο θα καθορίσουμε από κοινού με βάση τους δικούς σου στόχους, θα καταφέρεις να αποδεσμευτείς από ό,τι σε δυσκολεύει σήμερα την καθημερινότητά σου και δεν σε αφήνει να απολαύσεις ό,τι σου αξίζει. Βέβαια, είναι ο τρόπος με τον οποίο πρώτη εγώ χρησιμοποίησα και κατάφερα αυτά που σου αναφέρω παραπάνω. Το βασικότερο, ωστόσο, είναι να σκεφτείς τι είναι πιο σημαντικό για σένα. Τι είναι πιο σημαντικό για σένα? Είναι η οικονομική ελευθερία? Είναι ασφάλεια? Είναι σταθερότητα? Είναι ταξίδια? Είναι ποιοτικός χρόνος? Είναι δουλειά από το σπίτι? Είναι να μπορείς να φροντίζεις και να μεγαλώνεις εσύ τα παιδιά σου? Και κυρίως είναι υγεία? Γιατί κακά τα ψέματα, χωρίς την υγεία δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Με οδηγό το σύστημα εκπαίδευσης που ανέφερα παραπάνω, την υποστήριξη του προμηθευτή και την μεταξύ μας συνεργασία, θα έχεις δημιουργήσει την υποδομή για να αποφασίζεις εσύ για τη ζωή σου. Όσον αφορά τώρα το marketing plan, θα κάνουμε διαδικτυακά ραντεβού και θα καταγράφουμε τους στόχους σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξεκινήσεις με ένα ισχυρό γιατί. Στη συνέχεια θα σου εξηγήσω το σύστημα που χρησιμοποιώ εγώ, ώστε στο τέλος του χρόνου που θα ορίσουμε από κοινού να αρχίσεις να αποκτάς αυτά που επιθυμείς. Τα βήματα είναι πάρα πολύ απλά και αντιγράψιμα. Δεν χρειάζεται να έχεις πάει σε κανένα πανεπιστήμιο, σου τα μαθαίνω εγώ όλα δωρεάν. Αρχικά χρησιμοποιούμε εμείς τα προϊόντα. Μοιραζόμαστε τα ωφέλη των προϊόντων. Στην ουσία δηλαδή μοιραζόμαστε την εμπειρία μας και μοιραζόμαστε παράλληλα και την επιχειρηματική ευκαιρία όπως κάνω εγώ τώρα μαζί σου. Τα οικονομικά ωφέλη είναι πάρα πολλά. Τα χρήματα που μπορείς να λάβεις καθορίζονται μόνο από εσένα. Δεν υπάρχει ταβάνι. Κάθε χρόνο η εταιρεία προσφέρει σημαντικά βραβεία και μπόνους στα πιο δραστήρια και ανερχόμενα μέλη της παγκοσμίως. Το ερώτημα είναι, ποιανού όνομα θα είναι γραμμένο στην επόμενη μπόνους επιταγή? Θα ήθελες να είναι το δικό σου? Για να ξεκινήσεις τώρα να δημιουργήσεις τη δική σου online επιχείρηση και τη συνεργασία σου μαζί μου, χρειάζεται να σε συνδέσω απευθείας με την εταιρεία, με έναν κωδικό, έτσι ώστε να πάρεις το franchise, έχοντας σαν πρώτο στόχο να αποκτήσεις πρόσβαση σε ποιοτικά προϊόντα, τα οποία θα τα προμηθεύεσαι στην υπερχονδρική τιμή με μείον 30%. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό για σένα? Ότι στα 15 ευρώ που θα αγοράσει κάποιος πελάτης σου, τα 5 ευρώ είναι δικά σου, επειδή μοιράστηκες μία πληροφορία μαζί του. Προνόμιο το οποίο θα έχεις για πάντα, δεν θα σου αφαιρεθεί ποτέ και ούτε θα υπάρχουν ψηλά γράμματα. Αυτό που θα επιδιώξω να σε οδηγήσω εγώ είναι να αποκτήσεις το 48% σε μόνιμη βάση έκπτωσης για να γίνεις στην ουσία συνέτερος με τον προμηθευτή σου, που είμαι και εγώ. Σε βοηθάω να χτίσεις το πελατολόγιό σου, να διαχειριστείς τις συνομιλίες σου είτε μέσω ίντερνετ είτε διαζώσεις. Σου δείχνω πώς να κάνεις τα ραντεβού σου και πώς να δουλεύεις μέσα από τα social media. Είναι πράγματι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για να βγάλεις χρήματα και ο πρώτος στόχος σου μαζί μου είναι πάρα πολύ εύκολος
και μπορεί να επιτευχθεί μέσα σε λίγες μόλις ημέρες. Θα αποκτήσεις δωρεάν το δικό σου μοντέρνο ηλεκτρονικό κατάστημα, καθώς και πρόσβαση σε ενημερωτικά έντυπα και εργαλεία. Θα έχεις μια συνεχή καθοδήγηση και υποστήριξη από εμένα και θα μπορείς να διεκδικήσεις κίνητρα, ομαδικά πόνους, αλλά και ταξίδια. Εδώ έχω να σου πω και κάτι ευχάριστο για σένα. Μπορείς, αν θέλεις, να αποκτήσεις την franchise επιχείρησή σου, έχοντας το 30% σήμερα κιόλας, καθώς διατίθεται για σένα ένα προνομιούχο και αποκλειστικό πακέτο προϊόντων, το οποίο περιλαμβάνει δημοφιλή προϊόντα και η αξία του είναι 470 € για κατοίκους Ελλάδας και Κύπρου. Αυτόματα, ωστόσο, απολαμβάνεις ειδικά προνόμια που κάποια από αυτά σου τα ανέφερα και πριν. Σε κάθε περίπτωση όμως μπορούμε να κάνουμε και την εγγραφή σου δωρεάν με την αγορά ακόμη και ενός προϊόντος αξίας ακόμη και 5 € για να αποκτήσεις την κάρτα μέλους. Στη συνεργασία σου μαζί μου έχεις την ευκαιρία να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Σήμερα έμαθες ότι μπορείς να δραστηριοποιηθείς επαγγελματικά με τρόπο που να εξυπηρετεί το δικό σου πρόγραμμα και τις δικές σου προτεραιότητες. Είδες επίσης ότι με τη συνεργασία σου μαζί μου θα ανταμοιφθείς δίκαια και θα νιώσεις πως επιτέλους παίρνεις αυτό που σου αξίζει και επαγγελματικά αλλά και ηθικά. Ξεκινώντας αυτή τη συνεργασία, δεν γίνεσαι μόνο επιχειρηματίας. Γίνεσαι μέλος μιας μεγάλης οικογένειας ανθρώπων από όλο τον κόσμο που έχουν τις ίδιες αξίες και αλληλοστηρίζονται. Γι' αυτό μη διστάσεις να με ρωτήσεις για οποιαδήποτε απορία έχεις. Θα δώσεις ένα χρονικό περιθώριο στον εαυτό σου για να τα καταφέρεις. Θα με εμπιστευτείς? Θα το κάνεις? Αν ναι, στείλε μου μήνυμα για να αποκτήσεις την κάρτα μέλους, να κλείσουμε το ραντεβού μας και να σου δείξω το πλάνο marketing που θα ακολουθήσεις βήμα προς βήμα. Είμαι η Κατερίνα και είμαι ευτυχισμένος άνθρωπος.